Ο Χάρης Παπαγεωργίου είναι παλέμαχος διεθνής καλαθοσφαιριστής και προπονητής. Γεννημένος στις 26 Μαρτίου του 1953, με ύψος 1,95 αγωνιζόταν στη θέση του small forward. Υπήρξε δεινός σουτέρ και σκόρερ και αναδείχθηκε 2 φορές πρώτο σκόρερ του ελληνικού πρωταθλήματος. Με την Εθνική Ελλάδος Ανδρών αγωνίστηκε σε 82 αγώνες και σημείωσε 886 πόντους, με μέσο όρο 10,8 πόντους σε κάθε παιχνίδι. Με την Εθνική Εφήβων σε 23 αγώνες σημείωσε 383 πόντους, με μέσο όρο 16,7 πόντους σε κάθε παιχνίδι. Συμμετείχε σε 3 διοργανώσεις Ευρωμπάσκετ το 1973, το 1979 και το 1981. Ρεκόρ πόντων του ήταν οι 37 το 1977 απέναντι στη Βουλγαρία. Είναι ο 14ος σε μέσον όρο και ο 28ος καλύτερος σκόρερ της Εθνικής όλων των εποχών. Ο πρώτος του αγώνας ήταν με την ομάδα Εφήβων με αντίπαλο την ομάδα του Λουξεμβούργου στις 11 Τετάρτου του 1971, όπου η Εθνική μας κέρδισε με σκορ 77-69, ενώ ο αθλητής πέτυχε 16 πόντους. Ξεκίνησε την καριέρα του το 1965 από την αναγέννηση και από το 1971 έως το 1982 αγωνίστηκε στον Άρη. Το 1973 ήταν τρίτος σκόρερ του πρωταθλήματος και το 1975 δεύτερος. Για πρώτη φορά κατέκτησε την πρώτη θέση των σκόρερ το 1976, σημειώνοντας συνολικά 723 πόντους. Τρία πρωταθλήματα Ελλάδας το 1979, το 86 και το 87, ένα κύπελο Ελλάδας το 1987 και τίτλοι πρώτου σκόρερ Α Εθνικής το 76 και το 79. Κύριε Παπαγεωργίου, θεωρείσαι η έκπληξη του φετινού πρωταθλήματος. Πιστεύεις τελικά ότι θα καταφέρεις να αναδειχθείς πρώτος σκόρερ? Ναι, νομίζω ότι φέτος μου δίνεται η ευκαιρία αυτή, γιατί και οι συμπαίκτες μου με βοηθούν και το σύστημα που ακολουθεί η ομάδα μου έχει σαν τελικό στόχο, σαν τελικό σκοπό μάλλον, να σκοράρω περισσότερο εγώ και με τη βοήθεια των συμπαίκτων μου σκοράρω σε κάθε αγώνα και νομίζω ότι φέτος μπορώ να αναδειχθώ πρώτο σκόρερ με τη βοήθεια των συμπαίκτων μου. Στο πρώτο ημίχρονο του αγώνα είχες μια εξαιρετική ευστοχία σε αντίθεση με το δεύτερο ημίχρονο. Τι συνέβηκε? Ναι, στο πρώτο ημίχρονο το μάτς ήταν πιο ήπιο και πιο αθλητικό κάπως, ενώ στο δεύτερο υπήρχαν μερικά παρέκτροπα και ήταν, μπορώ να πω, και λίγο αντιαθλητικό, πράγμα το οποίο δεν με βοηθά γιατί είμαι παίκτης καθαρός κάπως και δεν μπορώ να αγωνιστώ με σκληρούς αντιπάλους. Έχει διατυπωθεί η άποψη από τους ανθρώπους που γνωρίζουν καλά τον μπάσκετ ότι είσαι ένας καθαρά επιθετικός παίκτης. Συμφωνείς με την άποψη αυτή ή διαφωνείς? Κοιτάξτε, στην ομάδα μου περισσότερο, σύμφωνα με τις οδηγίες του προπονητού μου, χρειάζομαι περισσότερο στην επίθεση. Και γι' αυτό το βάρος των δυνάμεων μου το ρίχνω περισσότερο στην επίθεση και κάπως λιγότερο στην άμυνα. Αυτό όμως δεν νομίζω ότι σημαίνει ότι δεν παίζω άμυνα. Το 1979 αναδειχθήκε πρώτο σκόρερ με 924 πόντους σύνολο και ήταν ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης του Άρη στην κατάκτηση του πρωταθλήματος, που ήταν το δεύτερο στην ιστορία του συλλόγου 49 χρόνια μετά το πρώτο. Ο Παπαγεωργίου τη χρονιά εκείνη σημείωσε μέσον όρο σκοραρίσματος κοντά στους 40 πόντους και εκτός αυτού υπήρξε εξίσου ικανός στα αμυντικά καθήκοντά του, παρουσιάζοντας επιδόσεις ολοκληρωμένου καλαθοσφαιριστή. Ήταν ένας εφιάλτης για οποιαδήποτε άμυνα, γιατί είχε και ταχύτητα να σουτάρει αλλά και υψηλό ποσοστό ευστοχίας. Έχει συμβάλει τα μέγιστα ώστε να δημιουργηθεί ο Άρης της δεκαετίας του 80. Δεν μπορούσαμε να τον μαρκάρουμε, έβγαινε τότε, παίζανε το στάκ αν θυμούνται οι παλιοί, που έβγαινε και γύριζε χωρίς τρίπλα και σούτερνε, μας είχε σκοτώσει. Έβαζε σούτ από τη σέντρα, τότε που δεν υπήρχαν τρίποτα, εντυπωσιακός. Ήταν πραγματικά gentleman μέσα στο γήπεδο. Είναι κάτι παραπάνω από φίλος, εγώ τον κατατάσσω στα συγγενικά μου πρόσωπα. Το έχω πει πολλές φορές ότι είναι ετεροθαλής αδερφός. Μεγαλώσαμε μαζί στην ίδια γειτονιά, ξεκινήσαμε από την ίδια ομάδα που ήταν ομάδα κατηχητικών με πρόεδρο Αρχιμανδρίτη και από αυτή την ομάδα εγώ έπαιξα στην Εθνική Ανδρών
και ο Παπαγεωργίου στην Εθνική Εφήβων. Και μαζί το 1970 βρεθήκαμε στον Άρη. Ο Χάρης ήταν από τα μεγαλύτερα ταλέντα που ανέδειξε το ελληνικό μπάσκετ. Για μένα θεωρώ έναν από τους καλύτερους Ευρωπαίους και στους κορυφαίους Έλληνες σουτέρ. Το θεωρώ στάρ στην εποχή μας και θα σας αναφέρω το παράδειγμα ότι και την εποχή που πήραμε το 1978 το πρωτάθλημα, κατακτήσαμε το πρωτάθλημα με τον Άρη, ο Χάρης είχε βγει πρώτο σκόρερ για μία ακόμη φορά στο ελληνικό πρωτάθλημα και μάλιστα με ένα εντυπωσιακό ποσοστό στους πόντους, 33,6 ανά παιχνίδι. Θυμάμαι μια εικόνα όταν παίζαμε με τον Παναθηναϊκό στο τάφο του Ινδού και ο Παναθηναϊκός ήταν αίτητος σε Ελλάδα και Ευρώπη 11 χρόνια σε αυτό το γήπεδο και φάνταζε σαν ένα απόρθητο κάστρο το γήπεδο αυτό. Ο Χάρης σε αυτό το παιχνίδι είχε βάλει 47 πόντους. Για εκτός έδρας μέσα σε ένα γήπεδο με απίστευτα καλάθια και με τσιμέντο κάτω. Και θυμάμαι όταν πανηγυρίζαμε στο κέντρο αγκαλιά την ατάκα που είπε όλοι μαζί οι παίχτες. Θεέ μου, τώρα μπορώ να πεθάνω. Ακόμη και τώρα που το εξιστορώ συγκινούμε. Εκείνο το οποίο μου είχε πειράξει πάρα πολύ με το Χάρη ήταν που ενώ είχαμε μια τρομερή ομάδα Παναθηναϊκός, σάρωνε στα πρωταθλήματα και αίτητη μέσα στον Παναθηναϊκό, μέσα στον τάφο του Ινδού, ήρθε μια φορά και μας κέρδισε μόνος του. Δεν θα ξεχάσω εκείνο και το βράδυ που μας έβαλε 43, 45, 47 πόντους. Ήταν κάτι που νιώσαμε όλοι ντροπή. Μας τα βάζαμε με πολύ μεγάλη ευκολία, σούταρνα το κέντρο του γηπέδου, χάσαμε το παιχνίδι μισό καλάθι, είχαμε να χάσουμε εκεί 10-12 χρόνια μέσα στον Παναθηναϊκό. Κατά το τέλος της περίοδου 78-79 έπαθε μερική αποκοπή αχίλλιου τένοντα και έμεινε εκτός γηπέδων για 3 χρόνια. Ο τραυματισμός αυτός ανέκοψε την ανωδική καριέρα του σε ηλικία 26 ετών και δεν του επέτρεψε να έχει ξανά πρωταγωνιστικό ρόλο. Για τον λόγο αυτό, αλλά και γιατί στην εποχή του δεν υπήρχαν τρίποτα, από τους περισσότερους μπασκετικούς χαρακτηρίζεται ο μεγάλος άτυχος, ο αδικημένος της δεκαετίας των 70. Γιατί ο Χάρης είναι και από τα αστέρια τα μεγάλα που αδικήθηκαν από το ελληνικό μπάσκετ. Μπορώ να πω ότι σταμάτησε την πορεία του σε μια όχι πολύ μεγάλη ηλικία, ενώ ήταν η καλύτερη ηλικία του. Από το 1983 έως το 1985 αγωνίστηκε στον ΦΕΑ Κέρκυρας. Επέστρεψε στον Άρη το 1985 και κατέκτησε 2 ακόμη πρωταθλήματα, το 1986 και το 1987. Το 1987 αποκτήθηκε από τον Ηλυσιακό, όπου και τελείωσε την καριέρα του. Μετά το τέλος της αθλητικής του σταδιοδρομίας, ανέλαβε το ρόλο του τεχνικού μάνατζερ στον Άρη και ασχολήθηκε με τις μεταγραφές στην ελληνική και ξένη αγορά. Στις 13 Απριλίου 1991, ο Άρης, για να τιμήσει τα 14 χρόνια που υπηρέτησε το σύλλογο από τα 17 συνολικά της καριέρας του, διοργάνωσε φιλικό αγώνα με αντίπαλο ομάδα All Star. Χάρης Παπαγεωργίου. Από τα καλύτερα παιδιά του μπάσκετ καταρχήν, φίλος. Τι να πρωτοθυμηθώ, ότι ένα παιδί το οποίο πραγματικά είχε τεράστιο ταλέντο, ιδιαίτερα στο σκοράρισμα, όπου σήμερα δεν υπάρχουν τέτοιοι σουτέρ. Παίκτες δηλαδή να σουτάρουν τρέχοντας και γρήγορα τόσο πολύ σαν το Χάρη, όπου πραγματικά όποιος αναλάμβανε να τον μαρκάρει νομίζω ότι δεν θα τον ξεχάσει ποτέ. Και πιστεύω δεν θα τον έχουν ξεχάσει ποτέ όλοι οι αντίπαλοι του. Ναι, είχα τη χαρά όταν με πρωτοκαλέσαν στην εθνική ομάδα να είναι και ο Χάρης εκεί στην ομάδα και ήταν από τα πρώτα παιδιά τα οποία προσπάθησε να με κάνει να αισθανθώ άνετα. Με φώναζε μαυροκέφαλα, μην κοιτάζω τώρα που να έρθω τα μαλλιά. Τότε ήταν κατάμαυρα, μελαχρινός, ήμουν νεαρός και αυτό με έκανε να αισθανθώ πιο άνετα και να προσπαθώ να δίνω τον καλύτερο με αυτό. Ο Χάρης Παπαγεωργίου ήταν ένας παίκτης απίστευτης ευστοχίας και ικανότητας, από τρομερές αποστάσεις, τέτοιο καρπό δυνατό είχε να σουτάρει. Ένα παιδί το οποίο το είδα για πρώτη φορά το 1970 στην Αθήνα όταν ήμουν την Εθνική Ανδρών και παίξαμε με την Εθνική Εφήβων, γιατί αυτοί πήγαιναν στη Γερμανία για να παίξουν, και είδα ένα παιδί το οποίο σούταρνε από τα 10 μέτρα
Ρώτησα πού παίζει αυτό το παλικάρι και μου λέει στην Αναγέννηση. Ρωτάω τον Αλεξανδρή, γιατί είχα κατέβει για να πάρουμε μεταγραφή τον Αλεξανδρή που έπαιζε στην Αναγέννηση της Θεσσαλονίκης, και του λέω, αυτό το πιτσιρίκι παίζει στην ίδια ομάδα? Λέει, ναι, είναι μικρός. Λέω, δεν πειράζει, είναι ένα χρυσό παιδί, και όταν λέω χρυσό με όλη τη σημασία της λέξης, και επειδή είναι καλοπροαίρετος, έχει χάσει πάρα πολλά στη ζωή του. Ήταν ένα επικίνδυνο αντίπαλο και πάντοτε έπρεπε να σκεφτούμε και όλο το πλάνο, ήταν πώς θα αντιμετωπίσουμε το Χάρη που είχε το μακρινό του. Σου ήταν ένα πρόβλημα, όταν παίζαμε ζώνη, ο Χάρης ήταν το επικίνδυνο κομμάτι του Άρη. Έχω πάρα πολλά πράγματα να θυμηθώ με το Χάρη, γιατί πέρασαμε πολλά χρόνια και στην εθνική ομάδα και αντίπαλοι. Ένα χαρακτηριστικό είναι ότι θυμάμαι ότι είμαστε στην εθνική ομάδα και παίζαμε στη Θεσσαλονίκη και οι συμπαίκτες του στέλνανε λουλούδια. Γιατί όταν έλαβα, δηλαδή, και βλάβαμε, μέναμε μαζί στο ίδιο δωμάτιο και ήρθαν λουλούδια στο δωμάτιο και λέω κάποιες γυναίκες θα τον κυνηγάνε το Χάρη. Και βλέπω το και ήταν από τους συμπαίκτες του στην ομάδα, του στέλνανε λουλούδια γιατί είχε παίξει πολύ καλά την προηγούμενη μέρα και του στέλνανε μπράβο Χάρη, μπροστά είμαστε μαζί σου, και μου έκανε εντύπωση πόσο δεμένη ήταν η ομάδα του Άρη την εποχή εκείνη που του στέλνανε λουλούδια, του λέγανε μπράβο και μου έκανε μεγάλη εντύπωση το Χάρη αυτό. Μου θυμίζεις παλιές ευτυχισμένες στιγμές που ζήσαμε χρόνια σαν αντίπαλοι. Αυτό που μου έχει μείνει και πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί από το Χάρη είναι η ευκολία του στο να σουτάρει. Αυτοί που έχουν παίξει μπάσκετ το καταλαβαίνουν. Γιατί όταν βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος κατεβάζει την μπάλα και μετά το στρογγυλό της έντρας κάνει μια τρίπλα και σουτάρει, δεν μπορούν να το κάνουν σχεδόν οι περισσότεροι μπασκετμπολίστες. Είχε τρομερή ευχέρεια και δεν είναι ότι σουτάριζε, είναι ότι τα βάζε. Αυτό το μεγάλο του προτέρημα άφησε τη μεγάλη εποχή στο ελληνικό μπάσκετ. Αυτό όμως που είχε ο Χάρης ήταν, που το έχει και το χαρακτηρίζει και τώρα, ήταν πραγματικά gentleman μέσα στο γήπεδο. Δεν θυμάμαι κάποια στιγμή, εγώ συνήθως με τους αντιπάλους που, γιατί παίζαμε ίδια θέση, τσακωνόμουν, ήμουν λίγο έτσι εριστικός στην άμυνα. Ενοχλητικός. Με το Χάρη δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι. Αυτό όμως που θυμάμαι είναι ότι όταν έβαζε ο Άρη 80 πόντους, στους 40 τους έβαζε ο Χάρης. Και ήταν φυσιολογικό. Νομίζω ότι είναι ο μεγαλύτερος σκόρερ του ελληνικού μπάσκετ. Θα πω και μεγαλύτερος από τον Γκάλι. Γιατί ο Γκάλης έβαζε καλάθια με πάρα πολλούς τρόπους. Όμως ο Χάρης στην εποχή που έπαιξε και με τον τρόπο που έβαλε τους πόντους, νομίζω ότι αυτό ήταν ο μεγαλύτερος σκόρερ. Γιατί συνήθως τα περισσότερα καλάθια τα έβαλε με σουτ. Και αυτό δεν έχει συμβεί με κανένα άλλο παίχτη στην Ευρώπη. Ένας ψηλός παίχτης για την περιφερειακή θέση της εθνικής τότε, με πολύ μεγάλο σουτ, μακρινό, μπορούσε να σταματήσει και να σουτάρει από όποια θέση ήθελε. Σουτάριζε πολύ ψηλά, με μεγάλη επιτυχία, χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένη απόσταση. Μπορούσε να σουτάρει κατά 5, μπορούσε να σουτάρει κατά 10 μέτρα. Από το τελευταίο πανευρωπαϊκό που έλαβα μέρος το 1975, μέναμε μαζί με τον Χάρη στο ίδιο δωμάτιο. Ο Χάρης είχε μία λόξα με την καθαριότητα, με την ιδιαίτερη καθαριότητα. Χέρια και πόδια μπορεί να τα πλένει 10 φορές την ημέρα. Μπαίνοντας μια μέρα στο δωμάτιο, με βρήκε εμένα να χρησιμοποιώ τον SSR του, να έχω πάρει τον ηχοκόπτη και να κόβω τα νύχια μου. Μπαίνει μέσα ο Χάρης, λέει, όχι ρε γάμο του. Απορώ κι εγώ τι συνέβη. Κλείνει τον SSR και το πετάει από το παράθυρο, επειδή το χρησιμοποίησε. Όλο τον SSR από το 8ο όροφο του ξενοδοχείου. Για μένα ο καλύτερος σουτέρ της εποχής εκείνης και ένας από τους καλύτερους παίκτες. Παίξαμε αντίπαλοι μαζί με τον Χάρη, εγώ ήμουν πιτσιρικάς τότε στον ΠΑΟ, παίξαμε αντίπαλοι. Θυμάμαι ότι το φοβερό σουτ που είχε, για μένα ένα από τα καλύτερα jump shoot στην Ευρώπη. Θυμάμαι ένα παιχνίδι Άρη ΠΑΟΚ που το μάρκερε νομίζω ο Ζαχαρίας ο Κατσούλης. Δεν μπορούσαμε να τον μαρκάρουμε, έβγαινε τότε, παίζανε το στάκ αν θυμούνται οι παλιοί, που έβγαινε και γύριζε χωρίς τρίπλα και σούτερνε, μας είχε σκοτώσει. Ήταν μια προσωπικότητα, ήταν ένας μεγάλος πρωταγωνιστής. Ήταν ένας στάρ της εποχής μας, ένας μπασκετμπολίστας που άφησε το στίγμα του στο ελληνικό μπάσκετ και αγαπήθηκε δίκαια από όλη τη Θεσσαλονίκη και από όλη την Ελλάδα. Τώρα, σαν αθλητής νομίζω ότι ήταν ανεπανάληπτος. Είχε τρομερά προσόντα, ήταν ένας παίκτης που άφησε ιστορία, νομίζω είναι από τους μεγάλους του ελληνικού μπάσκετ, τους πολύ μεγάλους του ελληνικού μπάσκετ. Είχε με πολύ μεγάλη προσφορά, το τονίζω ότι ο Χάρης ο Παπαγεωργίου για μένα ήταν ο μεγαλύτερος σουτέρ που ανέδειξε στο ελληνικό μπάσκετ και πολλές φορές με εκνεύριζε με τον τρόπο και με την ευκολία και από εκεί που έβαζε τα καλάθια, τόσο μακριά πετύχαινε τα καλάθια. Αν υπήρχαν τρίποντα στην εποχή του Χάρη, νομίζω χωρίς υπερβολή, θα έπρεπε να έβαζε σε κάθε αγώνα 6 με 10 τρίποντα σε κάθε παιχνίδι.
Αυτή θα έπρεπε να ήταν η αναλογία του Χάρη για το 6 και 25. Στο 6 και 75 θα έβαζε 5 στα 10. Θα είχε μια ευστοχία 50%, ήταν τρομερό σουτέρ. Βολές δεν έχανε ποτέ. Είχε ένα μέσον όρο που αν ήταν μέτριος έβαζε 25, αν ήταν πολύ καλός έβαζε 45 και τους έβαζε πολλές φορές τους 40 με 45. Με το Χάρη βρεθήκαμε σε όχι πολλά ταξίδια στην εθνική ομάδα, γιατί ο Χάρης είναι και από τα αστέρια τα μεγάλα που αδικήθηκαν από το ελληνικό μπάσκετ. Μπορώ να πω ότι σταμάτησε την πορεία του σε μια όχι πολύ μεγάλη ηλικία, ενώ ήταν η καλύτερη ηλικία του, ξαφνικά δεν ήταν στα μεγάλα σαλόνια, ενώ ο Χάρης γεννήθηκε για το σαλόνι το μεγάλο και έπρεπε να τελειώσει τα μεγάλα σαλόνια. Τον είχα δει, βρεθήκαμε σε 4-5 τουρνουά, αλλά μου είχε κάνει ιδιαίτερη εντύπωση σε ένα τουρνουά Challenge Round που είχαμε παίξει με προπονητή, τον Ντουξάι, που δεν μπορούσε να παίξει ομάδα ζώνη έχοντας το Χάρη τον Παπαγεωργίου από τη μία πλευρά και γινόμαστε όλοι που εγώ λέγανε ότι ήμουν ένας πολύ καλός σουτέρ, αλλά ο Χάρης Παπαγεωργίου ξέφευγε από αυτά τα επίπεδα. Ήταν άριστος, εκπληκτικός σουτέρ. Τον είδα σε μερικά παιχνίδια με την εθνική ομάδα που σούτραινε από τον πάγκο. Δηλαδή ήταν δίπλα μου στον πάγκο και σούτραινε. Και με μια ευκολία και με έναν τρόπο είχε καταπληκτικά δάχτυλα. Είχε έναν τρόπο που σούτραινε πάρα πολύ γλυκό και ακόμα και το άστοχο σουτ το έβλεπες ότι πήγαινε μέσα. Ήταν ελαττωμένος αθλητής, με συγκινεί, Χάρη να ξέρεις αγαπώ πολύ γιατί πάντοτε ήσουν, μπορεί να είχες και εσύ σαν και εμένα, ναι. Είχαμε τις ιδιοτροπίες μας, αλλά ποτέ δεν ενοχλήσαμε κανένα και δεν πειράξαμε κανέναν. Και σ' αγαπώ ιδιαίτερα να το ξέρεις αυτό. Ο εκπληκτικότερος Έλληνας σουτέρ, παραγωγή ελληνικού προϊόντος. Το να προσπαθήσεις να απομονώσεις μία στιγμή του Χάρη Παπαγεωργίου είναι σαν να ψάχνεις σταγόνα στον ωκεανό. Ήταν για μένα από τις πιο ευχάριστες στιγμές της ζωής μου τότε, όταν ο Γιάννης ο Ιωαννίδης τον ξανά έκανε δεκτό πίσω στον Άρη και ξαναγύρισε για να κλείσει την καριέρα του στον Άρη, ο Χάρης σαν παίκτης. Ένα από τα αστέρια του ελληνικού μπάσκετ. Ήταν έξω καρδιά, χρυσό παιδί, από τους καλύτερους αθλητές για μένα. Ένα εκπληκτικό παιδί, πολύ καλός συμπαίχτης και ακόμα καλύτερος αντίπαλος. Εκείνο που πάντοτε μεριμνούσαμε πριν από κάθε παιχνίδι και όλοι οι προπονητές δυναμική βαρύτητα ήταν ο Χάρης να μην μείνει ποτέ ελεύθερος. Αν έμενε λοιπόν εκείνη την εποχή ελεύθερος ο Χάρης, μας σίγουρα θα έβαζε στο καλάθι. Πάρα πολύ δύσκολα μπορούσαμε να τον σταματήσουμε. Προσπαθούσαμε βέβαια, άλλα παιχνίδια κερδίζαμε, άλλα χάναμε. Οι εντυπώσεις που έχω από αυτόν, τόσο σαν αγωνιστική συμπεριφορά, σαν αγωνιστική αξία, αλλά και σαν ακεραιότητα χαρακτήρα, είναι οι καλύτερες. Είναι ένας παίκτης που σίγουρα έχει μείνει στην ιστορία, τον έχει γράψει ιστορία. Διακρινόταν βέβαια για το πολύ καλό σουτ που είχε, την πολύ καλή επαφή με το καλάθι, ένας από τους καλύτερους Έλληνες σκόρερ. Σίγουρα άφησε και αυτό το στίγμα του στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Πραγματικά η ιστορία του μπάσκετ λέει ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα ταλέντα, επιθετικά ταλέντα που έχουν περάσει ποτέ από το ελληνικό μπάσκετ. Είχε ένα αρχοντικό στυλ, σπάνιο για τα ελληνικά δεδομένα τότε. Μεγάλο σκόρερ όπως είπα, ηγέτης στον Άρη, αν δεν κάνω λάθος και μεγάλος πρωταγωνιστής στο πρώτο πρωτάθλημα του Άρη. Και θεωρώ ότι είναι από τα πρόσωπα τα οποία έχουν συνδεθεί με την οικογένεια του Άρη, αλλά και τη Θεσσαλονίκη θα έλεγα, γιατί ο Χάρης δείχνει ότι υπήρχε και κάτι άλλο προ-Γκάλη εποχή. Αυτό που έχω ακούσει είναι καταρχήν και τον γνωρίζω ότι είναι καταπληκτικός άνθρωπος με ποιότητα και κουλτούρα, και σαν παίκτη έχω ακούσει ότι ήταν καταπληκτικός σκόρερ, καταπληκτικό σουτ, σεμινάριο για τους επόμενους αθλητές, και ότι είχε αφήσει εποχή στη Θεσσαλονίκη με αυτά τα χαρακτηριστικά. Σουτ από τη σέντρα, όταν δεν υπήρχαν τρίποτα. Θυμάμαι 14-15 χρονών, μία παρέα τότε, τα παιδιά που ήμουν στα παιδιά του Αμίντα, ξεκινήσαμε από τον ημιτό, με λεωφορείο πήγαμε στο γήπεδο του Ηλυσιακού, έπαιζε τότε Ηλυσιακός Φέακας. Πήγαμε όλοι να δούμε το Φέακα φυσικά, που έπαιζε ο Χάρης Παπαγεωργίου και παιδιά έβαζε σούτ από τη σέντρα. Τότε που δεν υπήρχαν τρίποτα. Εντυπωσιακός. Χάρης Παπαγεωργίου, επειδή είμαι Θεσσαλονικιός,
για νομάρχης, πήρε 4-5% και ήταν ένας από τους λόγους που πήγα να ψηφίσω. Αλλιώς δεν πήγαινα καθόλου. Εγώ όσο το θυμάμαι το Χάρη, το θυμάμαι καλωτημένο και όμορφο. Αυτό είναι το περιστατικό που έχω από το Χάρη. Για τον Χάρη Παπαγεωργίου έχω πάρα πολλά να θυμηθώ. Εγώ θα σας μιλήσω πολύ λίγο για το κομμάτι του αθλητή Χάρη Παπαγεωργίου και περισσότερο σαν άνθρωπο. Το 2004, στην πιο κρίσιμη Παρολυμπιάδα, ο Χάρης Παπαγεωργίου μαζί με τη σύζυγό του ήρθαν και μείναν στο Ολυμπιακό χωριό, όχι για να μας δουν και να μας θαυμάσουν, αλλά επειδή ο Χάρης σαν αθλητής ήξερε ότι πρέπει να μας εμψυχώσει και ότι πάνω απ' όλα είναι η ψυχολογία. Αυτό το οποίο μας τόνισε ήταν να μπούμε σαν λιοντάρια στον αγωνιστικό χώρο, σε οποιοδήποτε άθλημα και να μπορέσουμε να καταφέρουμε ό,τι έχουμε κάνει στην προπόνηση να το κάνουμε και στον αγώνα. Και να μην μας έβγαινε, πάλι αυτός ήταν κοντά μας και μας αγαπούσε και μας χειροκροτούσε. Αυτό το κομμάτι δεν θα το ξεχάσω ποτέ, όχι μόνο εγώ, αλλά και οι υπόλοιποι συναθλητές μου, γιατί ήταν κάτι μοναδικό και πρωτόγνωρο για μας. Θυμάμαι όταν ήταν στην ηλικία 17-18 χρονών, εμείς ήμασταν λίγο πιο πιτσιρικάδες, περνούσε κάθε μέρα μπροστά από εμάς πηγαίνοντας για προπόνηση και επειδή ήταν πάρα πολύ ωραίος άντρας, φυσικά κυκλοφορούσε την πιο ωραία κοπέλα της Θεσσαλονίκης. Τον θαυμάζαμε όλοι. Θέλαμε όλοι να γίνουμε σαν το Χάρη. Αν όχι σαν παίκτες, σαν άνθρωπο. Πήγαινα στο παιχνίδια του, αν και παοξής, για να παρακολουθήσω αυτόν τον υπέροχο αθλητή. Ο Χάρης και το απρόβλεπτο το έκανε καλάθι. Σούτερνε από που να είναι και η μπάλα λες και ήταν διαμαγείας, έμπαινε μέσα. Ήταν πάρα πολύ εύστοχος παίκτης, βοήθησε πάρα πολύ τον Άρη και μάλιστα στο πρώτο πρωτάθλημα που πήρε ήταν καταπληκτικός. Αν και παοξής και είχαμε τότε μεγάλο ανταγωνισμό ο ΠΑΟΚ με τον Άρη, χαιρόμουν να τον βλέπω πραγματικά, γιατί τέτοιοι παίκτες σπανίζουν, βγαίνουν ένα στα 10 χρόνια. Ένας μεγάλος παίκτης. Αν και παοξής, παραδέχομαι ότι ήταν ένας από τους καλύτερους παίκτες που έβγαλε η Ελλάδα. Χαρισματικός σκόρερ. Ένας από τους καλύτερους σουτέρ που περάσαν ποτέ από το ελληνικό μπάσκετ. Μικρός είμαι εγώ σχετικά, αλλά παίκτης του Άρη ήτανε, bon viveur και καλό σουτέρ.